Καλημέρα σε όλους από Yu-Gi-Oh! Νοσταλγία. Σας καλωσορίζω σε ένα ακόμα unboxing Κυριακής, όπου όπως μπορείτε να δείτε σήμερα θα ανοίξουμε το Legendary Collection Kaiba. Μια πάρα πολύ όμορφη και νοσταλγική συλλογή, η οποία έχει να κάνει με ίσως και τον πιο αναγνωρίσιμο χαρακτήρα του άνιμε στον κόσμο του Yu-Gi-Oh! Πέρα από τον ίδιο το Φαραώ. Ο Kaiba είναι ένας νοσταλγικός χαρακτήρας, είναι ένας original χαρακτήρας, είναι μια μορφή που ξεκίνησε ως ανταγωνιστής στο πρώτο επεισόδιο, όμως κατά κάποιο τρόπο έγινε συμπρωταγωνιστής ή έστω έγινε ένας αντιήρωας, μπορούμε να πούμε, που ξεκίνησε με το θρυλικό τέρας με τον άσπρο δράκο με τα μπλε μάτια και φυσικά στην πορεία μας έδειξε και άλλες πάρα πολύ όμορφες κάρτες. Σήμερα λοιπόν έχουμε θρυλική συλλογή του, όπως μπορείτε να τον δείτε απεικονίζεται στο εξώφυλλο μαζί με ένα Special Terras που ανήκει στο Waking the Dragons και φυσικά τι μας λέει εδώ ο Kaiba, ότι power is what this game is all about, ότι μόνο η δύναμη έχει σημασία σε αυτό το παιχνίδι. Μια ατάκα την οποία ακούσαμε να τη λέει όσο ο Yugi μιλούσε για την καρδιά των καρτών, ο Kaiba του έλεγε τι χαζομάρες είναι αυτές, αυτό το παιχνίδι είναι ένα παιχνίδι δύναμης και μόνο. Μέσα λοιπόν σε αυτήν εδώ τη συλλογή θα δούμε 3 Mega Packs του Kaiba και θα δούμε και 5 Ultra Rare κάρτες που έχουν να κάνουν φυσικά με ποιον άλλον, με το set του Kaiba. Ήτανε αναμενόμενο. Είναι ένα set το οποίο είχε κυκλοφορήσει και στο παρελθόν και τώρα ξανακυκλοφόρησε. Υπήρχε και με το Yugi, δεν ξέρω αν θα κυκλοφορήσει ξανά και το Yugi το σετάκι. Να είμαστε λοιπόν. Εδώ έχουμε τις 5 promo, θα τις δούμε στο τέλος. Και εδώ έχουμε και τα 3 Mega Packs. Το χαρτονάκι αυτό ήταν, δεν έχει κάτι άλλο να μας δείξει. Εδώ λοιπόν τα 3 Mega Pack από το Legendary Collection Kaiba με 10 κάρτες στο κάθε πακέτο. Και θα ξεκινήσουμε αμέσως να δούμε τι θα μας δώσει ο set του Kaiba. Ένας θρύλος του παιχνιδιού. Ξεκινάμε με Master with Eyes of Blue, Mausoleum of White, Crash Card Virus, τέλεια, πάρα πολύ ωραία κάρτα. Πανίσχυρη κάρτα, κυρίως όταν είχε πρώτο κυκλοφορήσει, ήταν μια συλλεκτική κάρτα που την είχαν ελάχιστοι παίχτες. Φοβερό το Crash Card Virus. Βέβαια, στην πορεία εντάξει, το αποδυναμώσανε, το αλλάξανε το effect, αλλά παραμένει μια πάρα πολύ όμορφη κάρτα, με συλλεκτική αξία, κυρίως για εμάς τους παλιότερους. Νάτος, άσπρος δράκος με τα μπλε μάτια λοιπόν, φυσικά σε μια συλλογή του Kaiba έπρεπε να έρθει ένας άσπρος δράκος. Δεν είναι βέβαια η original απεικόνηση του anime, αλλά ένας άσπρος δράκος είναι πάντα ευπρόσδεκτος. Συνεχίζουμε με το Tyrant Wing, Dragoonity Dukes, The Flute of Summoning Dragon, άλλη μια κλασική κάρτα του Kaiba που υπήρχε και στο Starter Deck Kaiba στο μακρινό 2002. Distraction Dragon, να το τέρας που υπήρχε στο εξώφυλλο. Είναι ένας Fusion Dragon που χρησιμοποιεί το Fang of Critias για να τον φέρεις μαζί με το Ring of Distraction, όπως ήταν και ο Mirror Force Dragon και ο Tyrant Wing Dragon και πολλοί άλλοι. Νάτος, από το εξώφυλλο λοιπόν ο Distraction Dragon είναι εδώ. Card of Demise, πάρα πολύ γνωστή κάρτα του Kaiba επίσης. Και The White Stone of Legend, πάρα πολύ ωραίες κάρτες άσπρου δράκου στο πρώτο φακελάκι μας. Ξεκινάμε πάρα πολύ δυναμικά, έτσι όπως πρέπει να ξεκινάει μια συλλογή που έχει να κάνει με τον Kaiba. Και για να δούμε με τι συνεχίζουμε. Με Ancient Fairy Dragon, μάλιστα, οκ, να και μια κάρτα από το 5Ds. Ένας από τους 5 κύριους δράκους, Ancient Fairy Dragon. Αυτό δεν περίμενα να το δω εδώ μέσα. Lajin, φυσικά. Doom Virus Dragon, σε αυτό που έλεγα πριν ότι ο Kaiba χρησιμοποιούσε το Fang of Critias και το ένωνε με διάφορες παγίδες για να φτιάξει κάποιους Fusion δράκους. Double Summon, Rider of the Storm Winds, Cloning, Πολυμερισμός, δώστε μας την original version ρε παιδιά, δώστε μας αυτή που είδαμε στο anime. White Stone of Ancients, το άλλο White Stone, Ancient Rules, για να φέρουμε και τον άσπρο δράκο χωρίς θυσίες, και Interdimensional Matter Transporter. Ωραιότατα. Φανταστείτε να πετυχαίναμε 3 άσπρους δράκους μέσα σε αυτή τη συλλογή. Ήδη έχουμε τον έναν, αλλά δεν νομίζω ότι θα τραβήξω το 2 σε αυτό το φακελάκι. Just Desserts,
Soul Exchange, V Tiger Jet, Ghost Ogre and Snow Rabbit. Ούτε αυτό περίμενα να το δω εδώ μέσα. Από τη σειρά των Ghost Girl Hand Traps, Ghost Ogre and Snow Rabbit. Μάλιστα, αυτό δεν υπήρχε μέχρι τώρα στη συλλογή μου. Πολύ καλοδεχόμενο. Raigeki, ναι, απίστευτη κάρτα, νοσταλγική. Μας γυρίζει στις αρχές του παιχνιδιού που δεν την είχε κανείς αυτή την κάρτα και όλοι θέλαμε να την έχουμε. Και φυσικά παίζαμε όλοι Dark Hole που είναι ένα πολύ χειρότερο Raigeki. Raigeki, φοβερό. Νάτος, ο δεύτερος άσπρος δράκος με τα μπλε μάτια, τι έλεγα, ήταν που το μελετούσα, νάτος. Κι άλλος άσπρος δράκος με τα μπλε μάτια λοιπόν. Έναν ακόμα έπρεπε να μας δώσει για να νιώσουμε τελείως σαν τον Kaiba. Ghost Down. Bells of the Diabolic Dragons. Οκ, και ένα σύγκρο δράκος ακόμα. Delinquent Duo, πάρα πολύ κλασικές κάρτες αυτό το φακελάκι, πάρα πολύ νοσταλγικές κάρτες και φυσικά κάρτες που ήταν στο banlist. Με το που κυκλοφορήσανε, λίγο μετά που βγήκε το banlist, το Delinquent Duo ήταν στο banlist, όπως ήταν και το Raigeki. Και White Hole, το αντίθετο του Dark Hole, μια παγίδα φτιαγμένη συγκεκριμένα για τον Dark Hole, προκειμένου να μην καταστραφούν τα δικά σου θέρατα. Πάρα πολύ όμορφες κάρτες είχε η συλλογή του Kaiba και πάμε να δούμε και τις promo cards. Έχουμε και λέμε Goddess of Sweet Revenge, The King of D, φυσικά, κλασική κάρτα. Distraction Dragon, ξανά ο δράκος αυτός που απεικονίζεται στο εξώφυλλο της συλλογής και τον είδαμε και σε ένα φακελάκι. Έχουμε Dragon Revival Rhapsody για να τη χρησιμοποιήσουμε μαζί με το King of D που είδαμε πιο πριν. Και έχουμε και Loop of Distraction, μια διαφορετική κάρτα για το Ring of Distraction. Και όπως βλέπετε και από το effect, όταν την παίζεις αυτή την κάρτα, το όνομά της γίνεται The Ring of Distraction. Πάρα πολύ όμορφες κάρτες σε αυτή τη συλλογή. Εδώ είναι και τα promo λοιπόν, μπορείτε να τα δείτε τώρα όλα μαζί. Δύο άσπροι δράκοι από τους τρεις που θα μπορούσαμε να τύχουμε, δεν είναι καθόλου άσχημο. Δύο άσπροι δράκοι με τα μπλε μάτια. Έχουμε και τον Fairy Dragon που δεν τον περίμενα τίποτα. Έχουμε τις promo που είναι πάρα πολύ όμορφες. Και φυσικά το ίδιο το κουτί της συλλογής που επίσης εμένα προσωπικά μου αρέσει αρκετά και μπορείτε να το δείτε εδώ στο πλάι. Αυτή λοιπόν ήταν η Legendary Collection Kaiba. Περιμένω να μου πείτε στα σχόλια εάν σας άρεσε το σημερινό βίντεο. Φυσικά όσοι δεν είστε εγγεγραμμένοι στο κανάλι, ελάτε στην παρέα μας, κάντε μια εγγραφή, like στο βίντεο και φυσικά πείτε μου εάν προτιμάτε τον Kaiba ή τον Yugi ή και κάποιον άλλο χαρακτήρα από το Original Duel Masters. Και φυσικά σας περιμένω όλους στο επόμενο επεισόδιο Κυριακής. Χαιρετώ!